Αγαπητές και αγαπητοί συμμετέχοντες, εκλεκτοί εκπρόσωποι των φορέων, αγαπητοί συνεργάτες. Με μεγάλη μας χαρά σας καλωσορίζουμε στο σημερινό workshop με θέμα τη δικτύωση και την ανάπτυξη δεξιοτήτων στη Μεγαλόπολη. Ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας για ακόμα μια φορά, η οποία αποδεικνύει έμπρακτα το ενδιαφέρον όλων μας για τη μετάβαση σε ένα βιώσιμο και δυναμικό εργασιακό περιβάλλον. Όπως ήδη γνωρίζουμε, βρισκόμαστε σε μια περίοδο μετασχηματισμού, όπου οι αλλαγές στην οικονομία και την αγορά εργασίας απαιτούν από εμάς ευελιξία, προσαρμοστικότητα και νέες δεξιότητες. Το δεύτερο μέρος θα έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς θα υλοποιηθούν δύο διαδραστικές συζητήσεις, τα Fireside Chats. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι και τα δύο εργαστήρια έχουν ως στόχο τη δημιουργία ενός περιβάλλοντος ενεργού συμμετοχής, όπου οι θεωρητικές έννοιες συνδέονται άμεσα με την πράξη, προάγοντας τη βιωματική μάθηση. Το κοινό αναμένεται να αποτελείται από τους εξής: επαγγελματίες του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, που ενδιαφέρονται για την ανάπτυξη δεξιοτήτων και τη διαχείριση αλλαγών, εκπαιδευτικούς και ερευνητές με στόχο να ενισχύσουν τη σύνδεση μεταξύ εκπαίδευσης και αγοράς εργασίας, στελέχη τοπικών φορέων και δημόσιας διοίκησης που επιδιώκουν να διαμορφώσουν βιώσιμες πολιτικές, νέους επαγγελματίες που ενδιαφέρονται να ενισχύσουν τις δεξιότητές τους και να προσαρμοστούν στις νέες απαιτήσεις αγοράς, και τέλος εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών που δραστηριοποιούνται σε θέματα δικαιοσύνης και κοινωνικής συνοχής. Σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσουμε. Έχετε προσέλθει? Ωραία. Τέλεια. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Νικολούλη, σύμβουλο απασχόλησης, διδάκτορ του ΕΚΠΑ. Ο κύριος Νικολούλης θα προχωρήσει στη διερεύνηση συγκεκριμένων εργαλείων και στρατηγικών που μπορούν να ενισχύσουν την ευελιξία και την προσαρμοτικότητα στο σύγχρονο επαγγελματικό βίο. Επιχειρηματίες, νεοφυείς επιχειρήσεις, εκπρόσωποι μεγάλων επιχειρήσεων συζητούν υπέρ τη σημασία συγκεκριμένων δεξιοτήτων από τις δεξιότητες διαχείρισης ζωής και σταδιοδρομίας, βάσει της μεθοδολογίας του Ευρωπαϊκού Πλαισίου Ικανοτήτων και Δεξιοτήτων Ζωής LifeComp. Να καλωσορίσουμε. Μάλιστα. Ωραία. Τον κύριο Γκρίτζαλη, λοιπόν, από τη Μελισσοκομική Αρκαδίας. Το γνωρίζουν τον κύριο Γκρίτζαλη περισσότεροι. Τέλεια. Τον κύριο Κουτσούρα από την Ουρμπάνα Γαστροτέκα. Ο κύριος Κούτσουρας, ναι. Από την εταιρεία Τεκνοτέκ περιμένουμε τον κύριο Καψομενάκη. Δεν ξέρω αν θα έρθει, μπορεί και να έρθει, είναι Ωραία. σε μια υποχρέωση. Από την εταιρεία Στάθης Family τον κύριο Αθανασόπουλο. Γεια σας. Και τέλος από το Αγρόκτημα Παπάκια την κυρία Σπυρακοπούλου. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι ο συντονιστής σε αυτή τη θεματική ενότητα, σεβόμενος απόλυτα την κούραση, την κόπωση, σύν ότι έχουμε κάποιους επισκέπτες από την Αθήνα. Θα αποφύγουμε τα τεχνικά θέματα, θα τα πούνε μετά στην πορεία της συζήτησης οι συναδέλφοι οι σύμβουλοι. Νομίζω δεν έχετε κάποιον άντρα, άρα καλά είπα οι συναδέλφοι οι σύμβουλοι. Πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να πω 2-3 λόγια για την κάθε επιχείρηση, γιατί νομίζω ότι είναι η κάθε μία από αυτές τις επιχειρήσεις που αντιπροσωπεύονται απόψε παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Η ιστορία τους, ο κλάδος παραγωγής, οι άνθρωποι οι οποίοι τις εκπροσωπούν. Οπότε θα μου επιτρέψετε να πω 2-3 λόγια για την κάθε επιχείρηση και μετά, αντί να πούμε γενικά για τις δεξιότητες κτλ., θα απευθύνω 2 συγκεκριμένα ερωτήματα στους συνομιλητές, το οποίο το ένα είναι αν θεωρούν ότι υπάρχει έλλειψη δεξιοτήτων στην περιοχή και ποια είναι αυτή η έλλειψη δεξιοτήτων, και μετά ποιες είναι συγκεκριμένα οι προτάσεις τους. Εδώ θα είμαστε και τα επόμενα χρόνια, εδώ θα είναι και τα κέντρα και η μετάβαση να στηρίξουν την νέα εποχή και ποιες, κατά τη γνώμη τους, πρέπει να είναι οι κλάδοι και οι θεματικές ενότητες με τις οποίες πρέπει να ασχοληθούν τα κέντρα δεξιοτήτων το προσεχές διάστημα. Είναι οι άνθρωποι που εκπροσωπούν την επιχειρηματικότητα, γνωρίζουν καλύτερα από όλους τις συνθήκες στην αγορά εργασίας και γνωρίζουν τις προοπτικές. Οπότε το βήμα ανήκει σε εκείνους. Εγώ θα μου επιτρέψετε στην παρουσίαση των επιχειρήσεων να βάλω και λίγο και ένα συναισθηματικό παράγοντα. Καταρχάς να καλωσορίσω την φίλη μου, θα μου επιτρέψετε να την αποκαλώ φίλη μου και όχι κυρία Σπυρακοπούλου, τη Φωτεινή. Είμαστε παιδικοί φίλοι, έχω και εγώ την καταγωγή μου από την Καρύδαινα, οπότε την ιστορική Καρύδαινα, θα βάλω και αυτό το προσδιορισμό. Όλα τα μέρη εδώ είναι ιστορικά, όλοι καφιόμαστε για την ιστορία του χωριού μας και την παράδοσή του. Η Καρύδαινα όμως αντικειμενικά υπερέχει με τελείως αντικειμενικά κριτήρια. Λοιπόν, η Φωτεινή είναι η δεύτερη γενιά μιας πάρα πολύ ενδιαφέρουσας περίπτωσης.
θα διαβάσω και από το κείμενο, θα πω και αυτά που ξέρω γιατί τη γνωρίζω. Είναι το αγρόκτημα Παπάκια που ιδρύθηκε το 2008 στο Καρβουνάρι. Είναι ένα χωριό που το λέει και το όνομά του, μάλλον κάτι σχέση έχει με το κάρβουνο, με το λιγνίτη, είναι έτσι από την περιοχή πολύ κοντά στα ορυχεία και είναι η συνέχεια, το αγρόκτημα Παπάκια είναι η συνέχεια μιας οικογενειακής επιχείρησης που ξεκίνησε το 1984 όταν η Φωτεινή δεν είχε γεννηθεί, σωστά, δεν είχε γεννηθεί, μάλιστα, ωραία, και ήταν μια αντίστροφη πορεία. Έφυγαν από την Αθήνα η οικογένειά της και εγκαταστάθηκαν μια συνειδητή επιλογή του Γιώργου Σπυρακόπουλου, του πατέρα της, να φτιάξουν ένα κόσμημα για την περιοχή, το οποίο με πάρα πολλή δουλειά και πάρα πολύ κόπο τα επόμενα χρόνια έγινε το αγρόκτημα Παπάκια, το οποίο συνιστώ σε όσους δεν το έχουν επισκεφτεί να το επισκεφτούν. Είναι ένας αγροτουριστικός πολυχώρος, πέρα των καθιερωμένων. Αποτελεί μια ευκαιρία επαφής και γνωριμίας του ανθρώπου με τη φύση. Προσελκύει οικογένειες και επισκέπτες από όλη την Πελοπόννησο, σχολεία. Είναι ένα θεματικό πάρκο με πάρα πολύ προσωπική δουλειά. Και εγώ θα κρατήσω μία φράση σε ανύποπτη στιγμή του Γιώργου Σπυρακόπουλου, του πατέρα της Φωτεινής, και με αυτό θα κλείσω σχετικά με το αγρόκτημα Παπάκια. Όταν έφτιαχναν το αγρόκτημα που έφυγε από το αρχικό εστιατόριο, μου είπε ότι η φιλοδοξία του ήταν να φτιάξει ένα χώρο που τα ζώα θα κυκλοφορούν, τα ζώα εννοώ ελάφια, στρουθοκάμιλοι, όλα αυτά θα κυκλοφορούν ελεύθερα και θα παρατηρούν τους ανθρώπους. Δεν είναι ένας ζωολογικός κήπος. Έτσι, είναι τα ζώα που είναι κυρίαρχα στο χώρο και αυτό είναι το ενδιαφέρον και απλά οι άνθρωποι είναι σε ένα χώρο περισσότερο περιορισμένο, αντίθετα με ό,τι συμβαίνει συνήθως. Οπότε καλωσορίζω τη φίλη μου τη Φωτεινή και έτσι με πολύ ενδιαφέρον θα ακούσουμε τη γνώμη της. Δυστυχώς είναι η μόνη... Το διέλυσα? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, να συνεχίσω πάλι στον ίδιο χώρο, στον ίδιο κλάδο, με την Γκαστροτέκα, Ουρμπάνα Γκαστροτέκα. Είναι μια νέα σχετικά επιχείρηση. Εδραιώθηκε ταχύτατα και έβαλε στο γαστριμαργικό χάρτη της Πελοποννήσου τη Μεγαλόπολη. Η Μεγαλόπολη φημίζονταν για άλλα έτσι, εδέσματα, Γουρνοπούλα ας πούμε, έτσι. Τη σέβομαι την Γουρνοπούλα, μην παρεξηγηθώ, και την τρώω και την τιμώ και είναι εξαιρετική. Έτσι, απλά θέλω να πω ότι το εγχείρημα του Γιώργου Κούτσουρα και του Γιάννη Αριδά, ο Γιώργος είναι εδώ μαζί μας, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να αλλάξει έτσι, ο δρόμος και εκεί που παρακάμπταμε τη Μεγαλόπολη και πηγαίναμε στην Καλαμάτα ή γυρίζαμε την Καλαμάτα προς την Αθήνα, να κάνουμε μια στάση, να μπούμε μέσα στην Τρίπολη και να δούμε αυτό το... Τι είπα? Στην Τρίπολη, όχι, να μην πάμε στην Τρίπολη, να πάμε στη Μεγαλόπολη φυσικά, ζητώ συγγνώμη. Μοντέρνα ελληνική κουζίνα και αρκετές τοπικές πινελιές με ντόπια υλικά, το οποίο καθιστούν το εγχείρημά του πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι κόσμημα, κατά τη γνώμη μου, για την πόλη της Μεγαλόπολης και αποδεικνύει ότι το μεράκι, η βαθιά γνώση του αντικειμένου και η σωστή στελέχωση μιας επιχείρησης μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Για την Μελισσοκομική Αρκαδίας, ό,τι και να πω είναι λίγο. Είναι μια εδραιωμένη επιχείρηση. Ο γενάρχης, έτσι, ο πρόγονος της σημερινής και παππούς της νέας γενιάς που έχει πάρει πια τα ενία σιγά-σιγά, ο Νικήτας Γκρίτζαλης και τα παιδιά του, ο Ιωάννης και ο Βασίλης, που είναι εδώ μαζί μας σήμερα, ο κύριος Βασίλης Γκρίτζαλης, ίδρυσαν το 1981 την Αρκαδική Μελισσοκομεία με έδρα το λιοντάρι της Αρκαδίας. Σήμερα, 44 χρόνια μετά, η σκητάλη έχει περάσει πάντα υπό την καθοδήγηση και την εποπτεία της παλαιότερης γενιάς στη νέα γενιά και έχει επεκτείνει τη δραστηριότητά της από το λιοντάρι σε όλη την Ελλάδα και πλέον είναι μια πολύ ανεπτυγμένη επιχείρηση που δραστηριοποιείται και στο εξωτερικό, στη Βουλγαρία, με μεγάλο όγκο πωλήσεων. Δραστηριοποιείται και στην παραγωγή του μελιού, εξαιρετικό μέλι από την περιοχή και από άλλα μέρη, και παράλληλα παρέχει και εξοπλισμό που σχετίζεται με τη μελισσοκομική παραγωγή και είναι μια πραγματικά σπουδαία επιχείρηση η οποία φιλοξενεί και σε εγκαταστάσεις και τους σπουδαστές της σχολής της ΑΕΚ Μελισσοκομείας για πρακτική άσκηση. Και τέλος, θα είναι εδώ εκπρόσωπος της εταιρείας Στάθης, είναι η επιχείρηση της οικογένειας Αθανασόπουλου, που δραστηριοποιείται από το 1960, αρχικά με τη λειτουργία ταβέρνας, που ήταν οι γονείς του κυρίου Αθανασόπουλου,
και έκτοτε από τον μικρό οικισμό της Ποταμιάς και έκτοτε η επιχείρηση μεγάλωσε, πέρασε στην επόμενη γενιά, επεκτάθηκε και είναι μια μεγάλη σήμερα βιοτεχνία κρέατος, αλαντικών και παραδοσιακών προϊόντων. Συνεχίζει και λειτουργεί η ταβέρνα, θα πάμε και εκεί. Και παράλληλα ο κύριος Θανασόπουλος με την οικογένειά του λειτουργούν και ένα εινοποιείο. Οπότε τέλειωσα με την παρουσίαση των επιχειρήσεων που είναι εδώ προσκεκλημένοι και μας τιμούν σήμερα. Δεν θέλω να σας κουράσω περαιτέρω, θα δώσω το λόγο. Καταρχάς θα μου επιτρέψετε για λόγους πατριωτικούς να το δώσω στη Φωτεινή και να τη ρωτήσω έτσι τη γνώμη της για τις δεξιότητες, αν υπάρχει, αν εκείνη ως επιχειρηματίας. Η Φωτεινή θέλω να πω ότι έχει σπουδάσει βιολόγος, μοριακή βιολόγος και η γνώση, αυτό ήθελα να πω. Κάμια φορά ακούμε, και εγώ το άκουγα στα νεανικά και φοιτητικά μου χρόνια, πρέπει απόλυτα η γνώση και η εργασία να είναι διασυνδεδεμένη με το πτυχίο. Αλλά το ακούω, είναι πολύ σημαντικό, σίγουρα αυτό πρέπει να είναι το μίνιμουμ. Όμως εγώ πιστεύω στην ευελιξία του ανθρώπου, αλλάζουν οι προτεραιότητές μας, αλλάζουν τα θέλω μας και μπορούμε να στραφούμε και σε άλλα πράγματα. Η Φωτεινή δεν πήρε απλά την οικογενειακή επιχείρηση, την άλλαξε και επίπεδο μαζί με τον αδερφό της, τον Σπύρο, οπωσδήποτε, για να αποδώσουμε και τα εύσημα και στο Σπύρο που είναι πολύ ωραίος και επαγγελματίας. Οπότε θα μας πεις, Φωτεινή, και θα τελειώσω εγώ για πάντα απόψε, έτσι τη γνώμη σου και μετά να δώσουμε και το μικρόφωνο και στους υπόλοιπους για τις δεξιότητες και τις προοπτικές έτσι, σε σχέση με το κέντρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα το έχω. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να καταχραστώ το χρόνο, αν μας χρωστάμε σαν μεγαλόπολη, τι πρέπει να αναπτυχθεί, τι δεν πρέπει, να μιλήσω εκ μέρους της δικής μου επιχείρησης και νομίζω θα συμφωνήσει μαζί μου και ο Γιώργος, ότι οι εργαζόμενοι στην εστίαση και στον τουρισμό είναι ευκαιριακοί εργαζόμενοι. Είναι ελάχιστες οι επιχειρήσεις, ειδικά στη δική μας περιοχή, που μπορούν να απασχολήσουν full-time κάποιον εργαζόμενο, οπότε να του δώσουμε και τις ανάλογες δεξιότητες. Οπότε αυτό που περιμένουμε από ένα κέντρο δεξιοτήτων στη δική μας περιοχή είναι όχι να επιμορφώσει εργαζόμενους, αλλά να δράσει προσθετικά στη βασική εκπαίδευση. Δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να βρούμε προσωπικό που μπορεί να κάνει πρόσθεση. Δυσκολευόμαστε πολύ να βρούμε προσωπικό που μπορεί να καταλάβει ότι τα 500 ml είναι μισό λίτρο. Οπότε, αυτό που προτείνω είναι στα προγράμματά σας, πρώτον, να μπουν βασικές αρχές οικονομίας και διοίκησης, δηλαδή κάτι ευρείας, μην το εξειδικεύσουμε. Και δεύτερον, επειδή προκειμένου να καταλάβω πώς λειτουργούν αυτά τα κέντρα, μίλησα με 2-3 ανθρώπους και επειδή και ο άντρας μου είναι εργαζόμενος και έχει συμμετάσχει σε ένα αντίστοιχο πρόγραμμα, το οικονομικό δέλεαρ καλό θα ήταν να προκύπτει μετά την πρακτική και μετά από κάποια ένσημα και κατόπιν αξιολόγησης του εργοδότη. Αλλιώς δεν θα μπορέσει ποτέ η εξειδίκευση που προσφέρουν αυτά τα κέντρα να συνδεθεί με την αγορά εργασίας. Δεν θα ήθελα να πω άλλο. Ευχαριστώ. Κύριε Γκρίτζαλη. Να καλησπερίσω και εγώ όλους εσάς, να συγχαρώ για την πρωτοβουλία τη σημερινή. Συγγνώμη. Εγώ θα ήθελα να τονίσω το πολύ σπουδαίο ρόλο που πρέπει να παίξει το κέντρο κατάρτισης. Και έλεγα έξω στον Νίκο, όταν ζητάμε κάποιους εργαζόμενους, έρχονται και με ρωτάνε πόσα λεφτά δίνω. Και εγώ τους απαντάω πάντοτε τι ξέρεις να κάνεις. Διότι η αμοιβή του καθενός είναι συνάρτηση των δεξιοτήτων που έχει. Άρα και λοιπόν είναι κομβική σημασίας να είναι ενημερωμένος και να είναι εξειδικευμένος. Και ο εργοδότης σήμερα πληρώνει. Όλοι οι εργοδότες πληρώνουμε. Αλλά πληρώνουμε ανάλογα με την παραγωγική δυνατότητα που έχει ο καθένας από τους εργαζόμενους. Κατά συνέπεια θεωρώ ότι πρωταρχικό μέλημα είναι να αποκτήσουν δεξιότητες και να απευθυνθούν στην αγορά εργασίας. Επίσης, με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να πω ότι για την ανάπτυξη γενικότερα της περιοχής. Δεν ξέρω, πρέπει και η πολιτεία να βοηθήσει περισσότερα πράγματα
Εγώ θα καταθέσω μια δικιά μας προσωπική εμπειρία. Θέλαμε να κάνουμε φωτοβολταϊκά. Έχουμε κτίρια 10-12.000 τετραγωνικά μέτρα στέγες. Και θελήσαμε να τις αξιοποιήσουμε για να βάλουμε φωτοβολταϊκά. Ξέρετε ότι δεν μπορέσαμε να βάλουμε, διότι η ΔΕΔΙΑ δεν μπορεί να μας συνδέσει με το δίκτυο. Για ποια επιχειρηματικότητα μπορούμε να μιλήσουμε? Πώς θα αναπτυχθεί η περιοχή? Μόνο με το να κάνει πάρκα η ΔΕΗ για τον εαυτό της? Τέλος πάντων, δεν θέλω να σας κουράσω. Εσείς σε τι δεξιότητες πιστεύετε ότι θα μπορούσε να προσφέρει το κέντρο, όχι μόνο στη δική σας επιχείρηση? Γενικά, είσαστε ένας έμπειρος επιχειρηματίας πολλά χρόνια. Έτσι, τι δεξιότητες πιστεύετε ότι χρειάζονται? Δηλαδή, κάποιοι λένε ότι αυτό που είπε η Φωτεινή, νομίζω ότι ακούγομαι και χωρίς μικρόφωνο, έχω λίγο βροντόδη φωνή, δεν μπορεί να ταυτίσει ένας άνθρωπος που τελειώνει το Λύκειο, και δεν το κατηγορώ, δεν έχω καμία τέτοια διάθεση κατηγορίας προς κανένα, δεν μπορεί να ταυτίσει το μισό λίτρο με τα 500 ml. Πιστεύετε ότι τέτοιου τύπου δεξιότητες? Όχι. Ωραία, εντάξει, αφού δεν ακούγομαι στο Zoom. Τι δεξιότητες, αυτό είναι το ερώτημα. Δηλαδή, αυτό που λένε οι ήπιες δεξιότητες, οι πιο χειροπιαστές, δηλαδή Excel, υπολογιστή, ή εξυπηρέτηση πελατών, ή μια ευρύτερη σκέψη, την οποία δεν μπορούν να υποκαταστήσουν τα κέντρα, τα σχολεία, αλλά μπορούν να λειτουργήσουν έτσι επικουρικά. Νομίζω οι δεξιότητες είναι σε συνάρτηση με τις ανάγκες της κάθε επιχείρησης. Έτσι. Βεβαίως, για το προσωπικό του γραφείου είναι απαραίτητο να γνωρίζει το Excel, να γνωρίζει όλα αυτά τα προγράμματα σήμερα, για να μπορεί κάποιος να δουλέψει σε μια επιχείρηση σύγχρονη και να μπορεί να διαχειρίζεται τα emails και ό,τι άλλο χρειάζεται. Από εκεί και έπειτα, βέβαια, και για τις υπόλοιπες εργασίες, να πούμε, είναι πράγματι γεγονός ότι κάποιος δεν μπορεί να ξεχωρίσει ότι τα 500 ml, το μισό λίτρο, και ανάλογα με το τι είναι μονάδα μέτρησης όγκου, λοιπόν, και δεν είναι μονάδα μέτρησης βάρους, δεν είναι μισό κιλό πάντοτε το μισό λίτρο, να πούμε. Όμως θεωρώ ότι η εξειδίκευση πρέπει να είναι σε ένα ευρύτερο, να πλατείνει το μυαλό του κάθε εργαζόμενου, να μπορεί να δει κάποια πράγματα. Δεν μπορεί να τα βγάλεις όλα, να το μάθεις ένα και να κάνει δύο, θα το μάθει αυτό το πράγμα, αλλά θα πρέπει να μάθει και να σκέφτεται. Δηλαδή στη δουλειά τη δικιά μου, εμείς έχουμε ένα ξυλουργείο, θα πρέπει να ξέρει ότι θα πρέπει να παίρνει τα μέτρα προστασίας που προβλέπονται. Και όχι να θεωρεί ότι αυτά είναι εκ του περισσού, να πούμε, και δεν βαριέσαι, δεν φοράω τα γάντια μου, δεν βάζω τα γυαλιά μου ή δεν φοράω το κράνος μου. Και αυτό είναι θέμα εκπαίδευσης και κουλτούρας που πρέπει να αποκτήσουν οι εργαζόμενοι. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Τη σκητάλη. Καλησπέρα σας. Όσον αφορά το κέντρο δεξιοτήτων τώρα, που μετά την κινητική εποχή που ζούμε, εδώ υπάρχει ένα κατεστημένο, κατά τη δική μου άποψη. Λόγω της ΔΕΗ, όλος ο κόσμος κοίταζε βέβαια να προσβληθεί εκεί. Να γίνει πρόσληψη πάση θυσία, με οποιαδήποτε ειδικότητα. Οι περισσότεροι λοιπόν είχαν μία κατεύθυνση στο ηλεκτρονικό κομμάτι, στο μηχανολογικό κομμάτι, και υπάρχουν μόνο αυτές οι ειδικότητες. Οι συγκεκριμένες ειδικότητες, τώρα οι 4 επιχειρήσεις που είναι εδώ, δεν έχει ασχοληθεί ποτέ κανείς να πει ότι θέλαμε αυτό, ποιος θα τον εκπαιδεύσει. Εξαναγκαζόμαστε, δεν υπάρχει, τον παίρνουμε και επαναπαυόμαστε, τον εμπιστευόμαστε στην προσωπικότητά του. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά και προσπαθούμε. Αν δεν είχε διοριστεί στη ΔΕΗ. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν είναι πολλές επιχειρήσεις στο Δήμο Μεγαλόπολης. Θα πρέπει να γίνει μια καταγραφή τι θέλουμε σήμερα, αλλά και τι στόχους έχουμε βάλει για αύριο. Τι θέλουμε να γίνει. Όταν θα γίνει το βιομηχανικό πάρκο, το επιχειρηματικό, που είναι μεγάλη πληγή για τον τόπο μας, γιατί θέλουν πολλοί να επενδύσουν και δεν έχουν πού να επενδύσουν. Όπως προείπε κάποιος προηγουμένως εδώ, ο συμπολίτης μας, αρμέγουν με τα χέρια ακόμα. Δεν ξέρουν ότι η πολιτεία, ότι πρέπει να τον βοηθήσουμε. Αν δεν υπήρχε μείωση παραγωγής στο γάλα, δεν θα του το έπαιρναν λόγω των μικροβίων που έχει.
εξαναγκάζονται και το παίρνουν. Αυτό συμβαίνει σε πολλούς παράγοντες και σε πολλές καλλιέργειες. Λόγω της ΔΕΗ εγκατελείφθησαν όλα αυτά. Το γνωρίζουμε. Χτήματα, τα πάντα. Και θα πω ότι πάγωσαν πολλά μυαλά. Σήμερα είναι πολύ ανώτερο το πνευματικό επίπεδο μετά από μας που είχαμε τελειώσει τα σχολεία το 80. Είναι πολύ πιο μορφωμένος ο κόσμος. Αλλά δεν έχει κάποια εξειδίκευση εδώ στην περιοχή. Σε τι να εξειδικευτεί? Αν ερχόταν η φαρμακοβιομηχανία εδώ που ήταν στημένο και αυτό για να πάει για την Τρίπολη, ποιοι θα δουλεύαν εκεί? Τρίπολη και Καλαμάτα και δεν ξέρω και από οπουδήποτε αλλού. Και από Αθήνα. Άρα λοιπόν, τι θα λέγαμε μετά, τώρα δικαιολογία ότι πήγε στην Τρίπολη, τι θα κάνουμε αύριο το πρωί στη Μεγαλόπολη? Εντάξει, είναι μεγάλη η συζήτηση, δεν μπορώ να πω άλλα, να μην πω άλλα. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εγώ δεν έχω να πω κάτι παραπάνω από ό,τι είπαν οι προηγούμενοι. Το μόνο που θα έλεγα όσον αφορά τις δεξιότητες, και δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει περισσότερο με τους εργαζομένους ή με τις επιχειρήσεις. Αυτό που λείπει νομίζω από την πόλη και σε εμάς και στους περισσότερους είναι η εξωστρέφεια. Αυτό είναι ένα κομμάτι ίσως που έχει να κάνει με το marketing, με τη διαφήμιση. Δηλαδή θα προτιμούσα να υπάρχει κάτι που να μας δείξει τον τρόπο πώς να γίνουμε ακόμα πιο εξωστρεφείς για να προσελκύσουμε κόσμο. Αυτό δεν έχω κάτι άλλο παραπάνω. Άρα για τις επιχειρήσεις, δηλαδή, καλά, οι επιχειρήσεις ούτως ή άλλως επίπτουν, ναι. Εγώ τα δύο. Είσαι πλεονέκτης. Οι επιχειρήσεις μπορούν να πάνε στο κέντρο, μπορούν και στις άλλες δομές που περιέγραψε ο κύριος Ταμπακόπουλος, ο Φίλιππος. Έτσι, άρα εδώ βλέπουμε ότι δεν είναι μόνο το προσωπικό των επιχειρήσεων, το είπανε πριν και άλλοι συνομιλητές, είναι σε κάποιους κλάδους και οι ίδιες οι επιχειρήσεις. Ίσως και σαν δεξιότητα, γιατί η επιχειρήση της ΓΕ μας είναι one-man show. Κάνουμε τα πάντα εμείς, λόγω έλλειψης προσωπικού. Ο Γιώργος δεν έχει οικογενειακή επιχείρηση, αλλά και πάλι κάνει τα πάντα και δεν υπάρχει προσωπικό να τη στελεχώσει. Γενικά η εστίαση και σε εμάς και στο Δήμο Γορτινίας, δεν ξέρω, είναι εδώ ο κύριος, δεν τον βλέπω. Μία τέτοια ειδικότητα, ίσως και σαν marketing και social media development και management, θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Αυτό θέλω να ρωτήσω εγώ σε κάθε επιχειρηματία. Τι προγράμματα μάθησης θα θέλετε εσείς, είτε για το προσωπικό σας, είτε για εσάς? Είπαμε το ένα είναι το marketing που είπαμε τώρα, αλλά για το προσωπικό σας, έστω και ας μην είναι full-time απασχόληση, να είναι part-time απασχόληση. Τι προγράμματα θα θέλατε? Λοιπόν, ναι, το ένα είναι το θέμα εξυπηρέτησης πελατών. Και βέβαια, εφόσον έχουμε βρει και προσωπικό, έτσι, γιατί είναι ένα μεγάλο πλήγμα αυτό. Το άλλο κομμάτι είναι το καλό σέρβις. Δηλαδή, ένα κομμάτι το πώς πρέπει να σερβίρω και όχι μόνο να σερβίρω πώς θα πιάσω το δίσκο, πώς πρέπει να παρουσιαστώ στον πελάτη, πώς θα πρέπει να δείξω ότι είμαι λίγο διαφορετικός από κάποιον που είναι σε άλλη πόλη. Μετά είναι η τεχνογνωσία. Πόσο καλός μάγειρας μπορεί να είμαι. Δηλαδή, τι μπορώ να μάθω παραπάνω, πόσο καλό σομελιέ μπορεί να είμαι, ή μπάρμαν, ή οτιδήποτε. Είναι πολλές ειδικότητες, αλλά είναι και ειδικότητες που δεν μπορούμε να τις βρούμε εδώ, γιατί δεν είμαστε μια τουριστική περιοχή. Έτσι. Είμαστε μια βιομηχανική. Οπότε, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε μόνοι μας. Θέλετε κάτι τελευταίο? Ωραία. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε ότι δεν υπάρχουν εργατικά χέρια. Μιλάμε για ανεργία στην περιοχή, όμως δεν υπάρχουν άνθρωποι εργαζόμενοι που να θέλουν να δουλέψουν στην περιοχή μου. Είναι ένα πραγματικό γεγονός αυτό. Δεν ξέρω, είναι και η κουλτούρα που έχει δημιουργηθεί στους νέους σήμερα. Βολεύονται, ξέρω εγώ, να πάρουν ένα καφέ εκεί πέρα με 5 ευρώ να μου και σου λέει, κύριε, δεν πάω να μου. Όμως δεν ξέρω, κάτι πρέπει να γίνει. Κοιτάξτε, η Μεγαλόπολη δεν έχει ειδικά προβλήματα, έτσι, βιώνει μια
βίαιη αλλαγή παραγωγικού μοντέλου. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά, μην τα ξαναλέμε. Δεν φεύγει όμως από την ευρύτερη τάση. Τα ίδια προβλήματα αντιμετωπίζουν η πληθώρα επιχειρήσεων σε όλη τη χώρα, δηλαδή τεχνικά επαγγέλματα, τουριστικά επαγγέλματα, βιομηχανία, ανειδίκευτοι εργάτες. Δηλαδή υπάρχει μεγάλη έλλειψη. Σίγουρα δεν υπάρχει μεγάλη έλλειψη σε ιστορικούς, γιατί, που είναι το πτυχίο το δικό μου, γιατί δεν ζητείται. Οπότε υπάρχει ετεροαπασχόληση. Το κέντρο, εξ όσων γνωρίζω και είμαι βέβαιος, θα παρέχει και συμπληρωματικές υπηρεσίες. Δηλαδή δεν είναι μόνο το ίδιο το κέντρο που μπορεί να υποστηρίξει περαιτέρω κατάρτιση, περαιτέρω εκπαίδευση, μικρομάθηση κτλ. Μπορεί να δώσει και πληροφορίες για προγράμματα. Εγώ, ας πούμε, είχα στο παρελθόν συνεργαστεί με το Ινστιτούτο Συνδέσμου Τουριστικών Επιχειρήσεων, το οποίο υλοποιεί κατά καιρούς προγράμματα, μεγάλα προγράμματα κατάρτισης για εργαζομένους στον τουρισμό. Αυτά θα είναι εκεί το κέντρο να δίνει και πληροφορία ευρύτερη, όπως παρέχει και η ΔΥΠΑ για αντίστοιχα προγράμματα που υλοποιεί το Υπουργείο Εργασίας. Έτσι, άρα το κέντρο δεξιοτήτων δεν θα είναι ένα αυτοαναφορικό κέντρο στα 3 μέρη που θα ιδρυθεί, στη Μεγαλόπολη, στην Κοζάνη και στη Φλόρινα, θα παρέχει και ευρύτερη πληροφόρηση. Και εδώ τώρα τον έχουμε καλέσει με την ιδιότητα του εκπροσώπου των επιχείρησεων, είναι και αντιδήμαρχος ο κ. Αθανασόπουλος, ζητώ συγγνώμη που το παρέλειψα να το αναφέρω. Προτάσεις. Έχει κάποια πρόταση εκείνος? Νομίζω ότι από τη μια μέρα στην άλλη δεν γίνονται τόσο εύκολα. Τελείωσε η ΔΕΗ, εδώ έχουμε μια εικόνα τώρα ότι έχουμε τελειώσει. Έχουν μείνει πάρα πολλά πράγματα πίσω, διότι όλος ο κόσμος κοιτούσε τη ΔΕΗ. Όμως, υπάρχουν δουλειές. Εγώ βλέπω, επειδή κάποιοι εδώ μπορεί να μην είναι από τη Μεγαλόπολη, δεν ξέρουν, εγώ ήμουνα μόνιμος υπάλληλος στη ΔΕΗ, 86 έως 92. Και τόλμησα. Λοιπόν, δεν τολμούν σήμερα, που δεν είναι μόνιμοι υπάλληλοι, που είναι άνεργοι. Παράδειγμα, μπορεί να πει κάποιος τι να κάνουν. Τότε με ρωτήσανε, τι θα κάνεις? Θα φτιάξω, λέω, μία μονάδα να αποστηρώνω την οργανική ουσία από τα ζώα και να την πουλάω, γιατί όταν πηγαίνω στους γεωπόνους εδώ, βρίσκω Ιταλίας. Δεν μπορούσα να είναι από τη Μεγαλόπολη. Τα δικά μας ζώα τι έχουν, δηλαδή? Τι έχουν? Πάμε στη Λαϊκή και έχει 10 πάγκους με λαχανοειδή. Η περιοχή μας δεν βγάζει? Βγάζει. Δεν τολμάνε οι νέοι. Το γιατί δεν ξέρω, προείπα ότι έχουν παγώσει τα μυαλά. Δηλαδή κάπου ή να πάρουμε την επιδότηση των 600 ευρώ ανεργίας, δεν ξέρω, δεν τα γνωρίζω αυτά, και δεν τολμάνε. Αυτό για μένα είναι το πρόβλημα. Υπάρχουν δουλειές. Το 2007 κάηκε όλη η περιοχή. Μέχρι τότε, το 90, στο Τουρκολέκα έβγαζαν 135 τόνους σίκα πρώτη ποιότητα και 15 τόνους β' ποιότητα. Μίλησα με τους τότε συνομιλικούς μου. Αναβαθμίστε. Μπείτε στη σελίδα σας, το τοπονύμιό σας, με έμβλημα τον Κιταρά και κάντε κάτι. Και δεν μπόρεσα να τους πείσω, δεν ήμουν ο ειδικός. Λέει, τι να μας τα παίρνε τσάπα? Δεν είχαν καταλάβει ότι μέσα από την οθόνη πουλάνε σε όλο τον κόσμο. Ήτανε λεφτά, 1 εκατομμύριο ευρώ για το Τουρκολέκα, αν υπήρχε αυτή η παραγωγή σήμερα. Δεν τολμήσανε, δεν τολμάει κανένας. Εγώ αυτό βλέπω. Υπήρχαν παραγωγές. Στον Τρυπόταμο το νερό τρέχει και πάει στο ρέμα. Έβγαζε παραγωγή πεπόνια. Περιβόλια βρυσούλες, με τα κάρα έφεραν τα πεπόνια στη Μεγαλόπολη. Σήμερα 0. Γιατί κάπου επαναπαύονται, κάπου είναι σίγουροι. Όσα σεμινάρια και να γίνονται από εσάς ή από κάποιους άλλους, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει στόχος. Ναι, θα κάνουμε αυτό και αυτό το στόχο. Αν μείνουμε μόνο στη θεωρία, δεν κάνουμε τίποτα. Όσα σεμινάρια και να γίνουν. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Να δώσω και το λόγο, απλά να πω εγώ τώρα... Συγγνώμη, είδα το φίλο τον Βασίλη και ξέχασα να πω κάτι. 4 γεωπόνοι πήγαν και σπούδασαν. Ήρθαν στη Μεγαλόπολη. Αυτοί πρέπει να μας δείξουν τι βγάζει η περιοχή. Αυτοί είναι μορφωμένοι. Εμπειρικά, βάλε εκείνο, δεν γίνεται. Αυτοί οι άνθρωποι σπούδασαν και άλλοι τόσοι να έρθουν να δείξουν στους υπόλοιπους
ότι με μορφωμένο και με συγκεκριμένο σχέδιο κάνουμε κάτι και παράγουμε. Όχι στην τύχη. Να μην φλιαρίσω άλλο, να δώσω το λόγο στον κύριο Χίνη. Χαιρετίζω και εγώ αυτή την εκδήλωση. Συγχαρητήρια. Είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση σήμερα και πιστεύω ότι θα πρέπει να επαναληφθεί. Είναι πολύ λίγος ο κόσμος που βλέπετε. Δεν γνωρίζει το αντικείμενο. Πιστεύω ότι σήμερα θα δημιουργηθούν πολλά ερωτήματα. Δημιουργήθηκαν πολλά ερωτήματα και σίγουρα θα χρειαστεί να γίνει και άλλη τέτοια συνάντηση. Ως επαγγελματίας της πόλης εδώ και ως δημοτικός σύμβουλος που συμμετέχω στη διοίκηση του Δήμου, ζω καθημερινά την αγωνία του κόσμου και πραγματικά είναι τεράστια η αγωνία. Ζω την αγωνία των παιδιών μου, ζω την αγωνία όλων. Κοιτάξτε, αυτό που σίγουρα πάμε σε μια διαφοροποίηση της οικονομίας της περιοχής μας. Είναι ξεκάθαρο αυτό και φαίνεται ότι η οικονομία μας αλλάζει. Αυτό που πρέπει να διαφυλάξουμε είναι την κοινωνική συνοχή. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο ήδη έχει δεχθεί τις πρώτες πιέσεις και θα πρέπει σε αυτή την κατεύθυνση να διαφυλάξουμε. Εγώ αυτό που θέλω να πω απόψε είναι το εξής, ότι θα πρέπει η πολιτεία να επισπεύσει τις διαδικασίες. Μόλις τώρα πληροφορήθηκα ότι τα πολεοδομικά σχέδια από τον εκπρόσωπο της μετάβασης θα έρθουν το Μάιο. Δεν γίνεται αυτό. Είχαμε πει το καλοκαίρι ότι θα έρθουν το Χριστούγεννα. Τώρα πάμε το Μάιο. Εάν δεν επισπευτούν αυτές οι διαδικασίες για να λυθούν σοβαρά θέματα, να ανοιχτούν οι χώροι, να χαρακτηριστούν οι χώροι, δεν μπορούμε να μιλάμε για κέντρα δεξιοτήτων και αυτή τη στιγμή να προτρέχουμε. Αν δεν δημιουργηθούν υποδομές και αν δεν δημιουργηθεί η προοπτική του τόπου, αυτό θέλουμε να προηγηθεί, η προοπτική του τόπου και ύστερα το κέντρο δεξιοτήτων, λαμβάνοντας υπόψη το ταυτοτικό προϊόν της περιοχής μας και σε συνέχεια με τις εταιρείες που θα έρθουν, μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα. Εμείς εδώ στην περιοχή μας έχουμε 2-3 πράγματα τα οποία θεωρούμε ότι είναι το ταυτοτικό μας προϊόν. Είναι ο τουρισμός, είναι η κτηνοτροφία, η γεωργία. Αυτά είναι η βάση για τα κέντρα δεξιοτήτων. Από εκεί και στο εξής, όσες εταιρείες έρθουν με την κατεύθυνση που θα ακολουθήσουν, θα πρέπει να ακολουθηθεί και η διαδικασία από τα κέντρα δεξιοτήτων. Και φυσικά θα πρέπει να δώσει και η πολιτεία την κατεύθυνση με την έννοια ότι, ακούγοντας τον κύριο καθηγητή εδώ, ότι θα πρέπει να υπάρχει συνεργασία πολλών ταμείων. Αυτό δεν ακούστηκε μέχρι τώρα. Μέχρι τώρα άκουγα ότι μετά από ένα διάστημα θα μπει και ο γεωργοκοντροφικός τομέας στις προσκλήσεις. Τώρα ακούω ότι μάλλον πάμε μέσω του Υπουργείου Γεωργίας. Αυτά θα πρέπει να τα έχουμε ξεκαθαρίσει από την αρχή. Άρα, δηλαδή, αντιλήφθηκα απόψε ότι ο γεωργοκοντροφικός τομέας δεν θα είναι στο ΣΔΑΜ. Θα πρέπει να είναι μέσω προγράμματος του Υπουργείου. Έτσι δεν είναι, κύριε καθηγητά? Ναι, δεν είναι επιλέξιμες οι δαπάνες. Το είπατε, αλλά είπατε όμως ότι δεν μπορεί να μπει στο ΣΔΑΜ και θα μπει μέσω άλλων προγραμμάτων από το Υπουργείο Γεωργίας. Έτσι δεν είπατε? Παραδοσιακά. Άρα μην μιλάμε και λέμε ότι... Μπράβο, έτσι. Άρα μην λέμε στον κόσμο ότι σε άλλη πρόσκληση αργότερα μεταγενέστερα θα μπει και ο γεωργοκοντροφικός τομέας στο ΣΔΑΜ. Έτσι δεν είναι? Θέλω να πω ότι υπάρχει η κοινή αγροτική πολιτική, η οποία πράγματι τρέχει διάφορες επιδοτήσεις για αγροτικά προϊόντα. Υπάρχουν προγράμματα σε αγροδιατροφή, τα οποία μπορούμε να χειριστούμε και εμείς. Δηλαδή δεν είναι ότι... Αλλά τα προγράμματα αγροδιατροφής πρέπει να είναι συνδεδεμένα, ας πούμε, με αποθήκευση, με διανομή, πρέπει να είναι, δηλαδή δεν είναι πρωτογενής παραγωγή. Με κάποιο είδος μεταποίησης, αλλά σε σχέση με τα αγροτικά προϊόντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξήγηση. Αυτό που θέλω να πω ότι είμαστε αισιόδοξοι. Σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε τον τόπο μας να πάει στο χειρότερο. Σίγουρα θα το βελτιώσουμε. Σίγουρα θα φέρουμε αυτό που πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας και στην κοινωνία μας.
Και γι' αυτό παλεύουμε και γι' αυτό είμαστε εδώ. Από εσάς θέλουμε να είσαστε παρόντες στους προβληματισμούς μας και να στηρίζετε την τοπική κοινωνία. Αυτό θέλω να πω. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω για το πρόγραμμα αν εντάσσονται, πέρα από τον πρωτογενή τομέα που το ξεκαθαρίσαμε, επιχειρήσεις κυκλικής οικονομίας, ανακύκλωσης, πράσινης επιχειρηματικότητας, ας πούμε, μια μονάδα κομποστοποίησης, τέτοιες επιχειρήσεις που θεωρώ ότι είναι και το μέλλον και θα είναι και, δηλαδή, μας αναγκάζουν πλέον. Είμαστε 28η σε όλη την Ευρώπη στο ποσοστό απορριμμάτων που ενταφιάζονται. Δηλαδή, είμαστε τελευταίοι σχεδόν, όπως σε όλα τα άλλα. Και θέλω να ρωτήσω αν περιλαμβάνεται αυτό σε προγραμματικές μετάβασεις, αν θα υπάρξουν ταμεία που θα συνεργαστούν σε αυτό το τομέα ή αν θα περιμένουμε, αν θα γίνεται δηλαδή κάποιος να το κάνει ιδιωτικά μια πρωτοβουλία με ένα μικρό κεφάλαιο ή αν θα πάμε αναγκαστικά στο μοντέλο τέρνα κολοσσών διαχείρισης αποβλήτων κτλ. Αυτό. Ευχαριστώ. Ναι, σε γενικές γραμμές το κάθε πρόγραμμα έχει κάποιες επιλέξιμες δαπάνες. Αν μπείτε τώρα στο site της ΕΙΔΑΜ, τρέχουν 6 προγράμματα τα οποία περιγράφουν και ποιες είναι οι επιλέξιμες δαπάνες. Το θέμα της κυκλικής οικονομίας είναι σε επιλέξιμες δαπάνες, αλλά δεν σημαίνει ότι κάθε εργασία που κάποιος φαντάζεται ότι είναι κυκλική οικονομία μπορεί να ενταχθεί σε κάποιο πρόγραμμα. Πάντως, γενικά, αν μπείτε στο site της ΕΙΔΑΜ, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο να βρείτε, αυτή τη στιγμή τρέχουν 6 προσκλήσεις για 6 προγράμματα για επιδοτήσεις συνολικά 86 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτά θα ολοκληρωθούν τέλος Μαρτίου. Μπορεί να πάρουν και κάποια μικρή παράταση. Αλλά... Ναι. Εμείς για αυτά ενημερωθήκαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Θα ήθελα, δηλαδή αυτό που αναφέρεστε, νομίζω είναι 126 εκατομμύρια χρηματοδοτήσεις, 86 εκατομμύρια ευρώ. Σωστά. Είναι 6 προγράμματα και το κάθε ένα έχει διαφορετικές επιλέξιμες επιχειρήσεις. Η ημερομηνία καταβολής του business plan και του φακέλου είναι έως 18 Τρίτου ή θα υπάρξει είναι 18 Τρίτου, μπορεί να υπάρξει μικρή παράταση. Μικρή παράταση, δηλαδή εγώ επομένως που ενημερώνομαι πριν μια εβδομάδα και θέλω να ιδρύσω μια επιχείρηση, μια μονάδα κυκλικής οικονομίας. Προλαβαίνω μέσα σε ένα μήνα να προβώ σε όλες τις διαδικασίες, να κάνω μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, 6 μελέτες, αναγγελία, ώστε να μπορέσουν να χρηματοδοτηθούν. Άμα θέλετε να μιλήσουμε, τώρα δεν είναι... άμα θέλετε να μιλήσουμε ιδιαίτερως... Απλά είναι ένα παράδειγμα που με απασχολεί και με τον ίδιο. 40 χρόνια σύμβουλος επιχειρήσεων σε τέτοια θέματα. Μπορώ να σας κατευθύνω σε πάρα πολλά πράγματα. Καλώς, ευχαριστώ. Δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα όπως το περιγράφετε. Και... ναι. Μπορεί κάποιος να απευθυνθεί στη μετάβαση απευθείας, δηλαδή πέρα από το site, έτσι, για να παρέχει. Δηλαδή από τους παρευρισκόμενους, ας πούμε, να έχει κάποιο... Γενικά, ναι, αυτό που είπαμε και προηγουμένως είναι ότι η μετάβαση έχει φτιάξει το πρόγραμμα στήριξη επιχειρηματικότητας, το οποίο ακόμα δεν λειτουργεί, σύντομα θα λειτουργήσει, αλλά αυτός είναι ακριβώς ο σκοπός του. Δηλαδή να βοηθήσει επιχειρηματίες, γιατί το πρόγραμμα των 86 εκατομμυρίων δεν είναι το τελευταίο που θα βγει. Το πρόγραμμα της μετάβασης είναι 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ, έτσι. Έχουν αναλωθεί περίπου τα μισά. Θα βγουν και άλλα προγράμματα. Ναι. Για τη στήριξη της επιχειρηματικότητας μπορείτε να απευθύνεστε. Ακόμα τοπική εγκατάσταση δεν έχουμε. Συγγνώμη, στον κύριο Κοκκίνη που είπαμε. Ναι. Πάντως, γενικά, αυτή είναι η δουλειά της στήριξης επιχειρηματικότητας, ότι να βοηθήσουμε τους τοπικούς επιχειρηματίες να κάνουν όλες αυτές τις δουλειές, έτσι. Και να φτιάξουν και τους φακέλους. Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι, εντάξει, είχε πολύ ενδιαφέρον, είναι δημιουργικό και έτσι να έχουμε και μία επαφή με το, έτσι να μην θεωρητικολογούμε. Νομίζω οι επιχειρήσεις εδώ εκφράσανε, πραγματικά πιάσαν τον παλμό, όχι και οι προηγούμενες ομιλήτριες και ομιλητές. Εγώ να πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ τους εκπροσώπους των επιχειρήσεων που ήρθαν εδώ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα και θα χαρούμε σύντομα να τους δούμε αναλόγως με τις ανάγκες τους σε προσωπικό ή έστω έτσι σαν επισκέπτες. Μπορώ να το πω εγώ ή έτσι θα χαλάσω την έκπληξη. Θα γίνει και η μέρα καριέρας σύντομα.
Οπότε θα χαρούμε οι επιχειρήσεις να έρθουν σε μια ημέρα καριέρας, που θα έχετε περισσότερες πληροφορίες σύντομα, για να βρούμε στελέχη. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Γιάννης ο Κατσίρης, είμαι καθηγητής εκπαιδευτικός και διευθυντής στη δημόσια ΣΑΕΚ Τρίπολης, δηλαδή στη Σχολή Ανώτερης Επαγγελματικής Κατάρτισης. Όχι, δεν... με χαρά μου βλέπω τους επιχειρηματίες από τη Μεγαλόπολη και έτσι διαπίστωσα το πρόβλημα που το είχα εντοπίσει και εγώ νωρίτερα, ότι αλλάζει το μοντέλο της εργασίας στη Μεγαλόπολη και λείπουν τα εξειδικευμένα τεχνικά χέρια τα οποία θα βοηθήσουν τις νέες επιχειρήσεις. Ήδη με τη ΔΕΗ είχαμε κάνει κουβέντες τα προηγούμενα χρόνια ότι χρειάζονταν εδώ πάρα πολλούς ηλεκτρολόγους, μηχανολόγους, ελασματουργούς, οι οποίες ειδικότητες πλέον καταργούνται. Και σε επαφές που είχαμε και με το εκπαιδευτικό τμήμα της ΔΕΗ, θέλαν αυτούς τους ανθρώπους να τους μετεκπαιδεύσουν, να τους αλλάξουν ειδικότητα, να τους φέρουν νέες δεξιότητες που θα πρέπει να αποκτήσουν, είτε μέσα από το φορέα το κρατικό, δηλαδή είτε μέσα από τις σχολές επαγγελματικής κατάρτισης, είτε από ιδιωτικές πρωτοβουλίες, οι οποίες μπορούν να γίνουν και οι άνθρωποι αυτοί να αποκτήσουν νέες δεξιότητες. Με βάση λοιπόν αυτά, και μια και η Μεγαλόπολη είναι ο Δήμος και η περιοχή η οποία πλήττεται περισσότερο από την απολιγνητοποίηση, κακά τα ψέματα, και η Τρίπολη είναι λίγο πιο μακριά και η Γορτινιά είναι πιο μακριά. Άρα η Μεγαλόπολη έχει το πρόβλημα, γιατί ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με τα κοινά στην περιοχή και βλέπω λοιπόν ότι είναι ένας τόπος ο οποίος από χθες έπρεπε να έχουν γίνει κάποιες ενέργειες. Από χθες. Έτσι. Που σημαίνει ότι όλο αυτό το εργατικό δυναμικό, όλοι αυτοί οι νέοι άνθρωποι, γιατί χωρίς τους ανθρώπους, χωρίς τις οικογένειες, χωρίς τα παιδιά, δεν μπορούμε ούτε σχολεία να έχουμε, ούτε ανάπτυξη, ούτε τίποτα. Άρα χρειαζόμαστε νέους ανθρώπους στην περιοχή και καταρτισμένους, με δεξιότητες στις νέες επιχειρήσεις. Καλό θα ήταν, δεν ξέρω ποιος θα το αναλάβει αυτό, είτε η μετάβαση, είτε κάποιος άλλος φορέας, να γίνει μία ανίχνευση των εκπαιδευτικών αναγκών της περιοχής. Μία μελέτη, η Περιφέρεια Πελοποννήσου τα προηγούμενα χρόνια είχε εκπονήσει μελέτες, αλλά ήταν σε γενικότερο επίπεδο, δεν ήταν στοχευμένη στην περιοχή της Μεγαλόπολης. Να γίνει μία ανίχνευση των εκπαιδευτικών αναγκών της περιοχής, έτσι ώστε και τα προγράμματα σπουδών, μην νομίζετε, δεν είναι γραμμένα στην πέτρα, αλλάζουν. Και τα προγράμματα σπουδών αλλάζουν. Αυτή τη στιγμή, ανοίγω μια παρένθεση, έχω έρθει σε συνεννόηση με την Πανελλήνια Ένωση Φαρμακοβιομηχάνων και σχεδιάζουμε ένα νέο πρόγραμμα σπουδών στοχευμένο στη ΣΑΕΚ της Τρίπολης επάνω στην φαρμακοβιομηχανία. Δηλαδή, θέλουμε ανθρώπους εξειδικευμένους στη γραμμή παραγωγής επάνω στην φαρμακοβιομηχανία. Θα σχεδιάσουμε νέο οδηγό σπουδών, νέο πρόγραμμα σπουδών και από εκεί θα βγουν άνθρωποι οι οποίοι θα εργαστούν επάνω στο συγκεκριμένο τομέα. Κάτι αντίστοιχο μπορεί να γίνει και εδώ. Να ανιχνεύσουμε τι θέλουμε να δημιουργήσουμε στην περιοχή, έτσι ώστε νωρίτερα να σχεδιάσουμε και το κατάλληλο εκπαιδευτικό προσωπικό. Για να μπορεί να υποστηρίξει αυτές τις νέες επιχειρήσεις. Χωρίς ανθρώπους, με τη σχέδια τα ντουβάρια δεν δουλεύει κάτι. Έτσι, αυτό ήθελα να πω και ίσως το πιο κρίσιμο είναι η εκπαίδευση των νέων ανθρώπων, ώστε να μείνουν εδώ στην περιοχή επάνω σε στοχευμένες, σε νέες, σε καινοτόμες ειδικότητες που να έχουν ανταπόκριση στην τοπική αγορά εργασίας. Ευχαριστώ πολύ.